υπάρχουν εκεί πίσω κλίματα, θα υποστηρίξουμε τους πεζοπόρους. Να μειώσουμε το πυροσβεστικό φορτίο, να αρχίσουν να παίρνουν από κάτω. Είναι για να μην ρίξει το νερό πάνω τους, είναι κοντά. Προπορία μπροστά από τη φωτιά, την βολή, την άμεση, ώστε το νερό να πέφτει καμένο άκαυτο. Ναι, μπορούν να κάνουν κάποιες βολές και σε βλέπω ότι έχουν όψη. Κάτω χαμηλά στην καράδρα. Τον ορθόν έχω τη μέσα να το πληρώσω. Και δυνατό άνεμα. Θα πρέπει να γίνει από πιο ψηλά να μην έχουμε κάποιο ατύχημα. Τον ορθόν δεν έχω πρόβλημα. Θα ήθελα κατά την έξοδό σας να παίρνετε αριστερή πορεία, βόρεια δηλαδή, γιατί δεξιά κοντά στη Χαράδρα η Χανίων. Είναι θέμα ασφάλειας, να μην διασταυρωθούν τα ίχνη σας. Μπορείτε την επόμενη βολή σε αυτό το σημείο, εκεί η Χαράδρα αυτή τρελή, αν μπορείτε να την κάνετε πιο χαμηλά. Ερχόμενοι, πού θέλετε να κάνουμε ρίπτη. Κάνετε βολή εκεί που σας υπέδειξα νωρίτερα, βγείτε ευθεία βόρεια στη Χαράδρα και πάρτε πορεία για Απλώνα και ελάτε στην έναρξη έτερης πυρκαγιάς.